Παοκάρα και τα μυαλά στα κάγκελα, φωνάζει η Πάολα, οπότε βρίσκεται στη Βόρεια Ελλάδα και γουστάρει. Γιατί είναι ΠΑΟΚ η κοπέλα, δεν το έχει κρύψει ποτέ. Γουστάρει την όλη φάση στην Τούμπα και πάει στην 4, όχι στα επίσημα. Ο Μαυρίδης από την άλλη, πριν από κάθε τελικό του ΠΑΟΚ, πήγαινε για γούρι, τους έκανε ένα τατουάζ τους παίκτες και έβγαινε. Ο Ιατρόπουλος, εντάξει, γνωστός για τα ασπρόμαυρα μυαλά που κουβαλάει, αρρωστημένος όσο δεν πάει. Εντάξει, μπιλκάρας, άρχοντας, βορειοελαδίτης κι αυτός, παοξάκι, αρρωστημένο, δεν σταματούσε πουθενά. Αγαπούσε όλο τον ΠΑΟΚ. Η Τσολάκη από την άλλη, και αυτή Μακεδονίας ορμόμενη, ήταν η κύρια εκπρόσωπος του ΠΑΟΚ στη μεγάλη γιορτή. Ένας που δεν συνάδει με όλους τους υπόλοιπους, ο Ζαμπούνης, προσπάθησε να βάλει λίγο το savoir vivre στους κύκλους της Τούμπας.